Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αν το επιθυμείτε, μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για όλα. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άρα κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει από αυτά που ακούτε. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Στο κινητό πατάτε πάνω στον τίτλο του βίντεο και θα σας τα ανοίξει όλα. Λοιπόν, αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ποιος κρατάει το κλειδί της ευτυχίας σου? Για να δούμε. Πρώτη φορά το κάνω αυτό το θέμα, γιατί ψάχνω και εγώ καθημερινά να βρίσκω, έτσι να ανανεώνω τη θεματολογία μας. Πάμε να επιλέξετε πορτοκαλία σβεστίτη, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ποιος το κρατάει αυτό το κλειδί της ευτυχίας σου? Για να δούμε. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα εδώ και έχουμε τη δικαιοσύνη. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Έχουμε μπει, έτσι, ο ήλιος πέρασε στο Ζυγό. Όσο πιο σύντομα μπορώ θα κάνω και το βίντεο για την γενέθλια χρονιά των Ζυγών. Χρόνια πολλά, όσοι παρακολουθείτε το βίντεο και είστε Ζυγοί. Λοιπόν, τι βλέπω εδώ και τι καταλαβαίνω από αυτή την πρώτη κάρτα που ανοίξαμε? Ότι θεωρείτε πως για να νιώσετε χαρά και ευτυχία στη ζωή σας, πρέπει να δικαιωθείτε. Λοιπόν, εδώ ανοίγει ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, ένα τεράστιο θέμα, που είναι το εξής. Ότι δυστυχώς ή ευτυχώς, γιατί εγώ θεωρώ ότι όλα για κάποιο λόγο γίνονται, στη ζωή δεν δικαιωνόμαστε στη συντριπτική πλειοψηφία, έτσι, από εκεί που έχουμε αδικηθεί. Το πιο σημαντικό δώρο που μπορούμε να κάνουμε στον εαυτό μας είναι όταν κάποιος μας έχει αδικήσει και αυτό δεν αναστρέφεται με τίποτα, τότε να κλείνουμε αυτό το κεφάλαιο, να συγχωρούμε ό,τι και αν μας έχουν κάνει, όχι να πάρετε τηλέφωνο και να πείτε συγγνώμη και τέτοια, σε καμία περίπτωση. Εσείς μέσα σας να συγχωρέσετε για να μπορέσετε να απελευθερωθείτε. Γιατί το να νιώθω αδικημένος και να σέρνω αυτή την αλυσίδα, αυτές τις αλυσίδες στη ζωή μου, με τραβούν διαρκώς πίσω. Άρα για σας η συγχώρεση θα είναι μία απελευθέρωση χωρίς να το μάθει κανένας. Να σκεφτείτε ότι τόσοι ήταν, στον ενικό, έτσι, αρσενικό και θηλυκό, και αυτό μπορούσαν να κάνουν, αυτό είχαν μέσα τους, αυτό έχουν να δώσουν, δεν έχουν να δώσουν κάτι άλλο. Το ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά εγώ τα λέω όλα αυτά για εσάς, για να απελευθερωθείτε εσείς και για να δικαιώσετε εσείς τον εαυτό σας. Για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ.
από φιγούρες. Τι γίνεται ρε παιδιά, εδώ πάρτι έχουμε. Λοιπόν, είμαι σίγουρη ότι οι κάρτες που έχω ανοίξει εδώ είναι απόλυτα συντονισμένες στο πρώτο τους μέρος με αυτά που σας έχω πει. Βλέπω, έχω ανοίξει και τις δύο κάρτες που υποδεικνύουν έναν άνθρωπο χειριστικό, ναρκισσιστή και ό,τι χειρότερο είναι σε αυτόν τον άνθρωπο. Λυπάμαι πάρα πολύ, είτε για τους κυρίους της παρέας, είτε για τα κορίτσια μου, έτσι. Λυπάμαι πάρα πολύ που βρέθηκε στο δρόμο σας ένας τέτοιος άνθρωπος. Ξέρω πάρα πολύ καλά πόσο πολύ δύσκολο είναι να φύγεις από μια τέτοια ιστορία, ακόμα και αν δεν είστε μαζί, γιατί έχουν το χαρακτηριστικό να πηγαινοέρχονται. Και αυτό είναι ο απόλυτος χειρισμός. Τώρα, έχω και έναν βασιλιά σπαθί εδώ και έχω και έναν υπότι κούπα. Άρα έχω, καλά ούτως ή άλλως έχω και το ζώδιο εδώ του εγώ καιρού. Έχω το ζώδιο του υδροχόου και το ζώδιο των ιχθύων. Λοιπόν, και του ζυγού το είπαμε. Θέλω να έχετε τα μάτια σας ανοιχτά στον εργασιακό σας χώρο. Μπορεί να μην είναι άμεσα, δηλαδή όχι να εργάζεστε μαζί, αλλά μπορεί να πάτε να κάνετε ένα επαγγελματικό ταξίδι, να πάτε σε ένα σεμινάριο, κάτι που έχει να κάνει με την εργασία σας. Έχετε δύο υπέροχους άσους και αυτό που έχω να σας πω είναι ότι μέχρι στιγμής τουλάχιστον το κλειδί της ευτυχίας σας το κρατάτε εσείς. Γιατί οι ενέργειες είναι πάρα πολύ θετικές προς εσάς. Έχουμε και λογική, έχουμε και συναίσθημα, έχουμε και σταθερότητα, έχουμε και πάθος. Έχουμε ανοίξει και τα 4 στοιχεία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί δείχνει μια υπέροχη ολοκλήρωση. Οπότε, καλά, το ξεκίνημα, σαφέστατα, και με πάθος και με σταθερότητα, αλλά το θέμα είναι ότι σίγουρα το κλειδί της ευτυχίας σας το κρατάτε εσείς, γιατί πρέπει να δουλέψετε με τον εαυτό σας, να μπορέσετε να φύγετε από αυτό το προηγούμενο που σας έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλη ζημιά. Ψυχολογικά εννοώ, και σας έχει ταλαιπωρήσει και θα συνεχίσει να σας ταλαιπωρεί εάν εσείς δεν πάρετε την απόφαση να διαγράψετε αυτόν τον άνθρωπο για πάντα από τη ζωή σας. Μην κλείσετε το δρόμο σε αυτό το υπέροχο καινούριο που έρχεται. Σας το λέω, εγώ δεν με πιστεύετε, ορίστε. Και η κυρία Λένορμαν με επιβεβαιώνει. Θεωρώ ότι έχετε και κάποιους κοινούς γνωστούς εδώ, μεγαλύτερης ηλικίας. Δεν ξέρω πόσοι ασχολείστε με το εμπόριο ή ασχολείται ο άνθρωπος αυτός με το εμπόριο. Κοιτάξτε τώρα εδώ. Σας λέω ότι πραγματικά υπάρχουν πάρα πολύ θετικές ενέργειες. Αρκεί να μπορέσετε να φύγετε, έτσι, να ξεπεράσετε αυτό το προηγούμενο. Πόσο δύσκολο δηλαδή είναι από τις ελάχιστες φορές που σε ένα άνοιγμα έχω ανοίξει και τις δύο κάρτες που αφορούν τους ναρκισσιστές. Θέλει δουλειά από εσάς, αλλά μπορείτε να το κάνετε, έτσι, μπορείτε να το κάνετε. Μιλήστε με κάποιον άνθρωπο που εμπιστεύεστε μεγαλύτερης ηλικίας, γιατί πιστεύω ότι αυτό έτσι κάπως θα σας δώσει θα σας δείξει ένα δρόμο, κάτι θα σας ανακουφίσει, ούτως ώστε να φύγετε από αυτή την τόσο τοξική και αρνητική ενέργεια της προηγούμενης κατάστασης. Αφήστε την να πάνε στο καλό. Και να μην ξαναγυρίσουν, πείτε τους. Κοιτάξτε τώρα, εδώ, δηλαδή, είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει, υπέροχα απίστευτο όμως, γιατί να τα λέμε και αυτά, πάρα πολύ καλές συνθήκες και προϋποθέσεις και τρίτο άσο ανοίγουμε. Αυτό σας λέει διαρκώς και εδώ.
Το ίδιο πράγμα είναι σαν να επαναλαμβάνουν οι κάρτες, ότι πρέπει να κλείσετε έναν κύκλο πόνου, να απελευθερωθείτε, κάντε τα ξεκαθαρίσματα, κάντε τα μέσα σας, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να ανοίξετε μπροστά σας τους δρόμους, γιατί έρχονται τόσο ωραία πράγματα. Εδώ έρχεται αυτός ο υπότης να σας φέρει ωραία μηνύματα, να σας φέρει χαρά, να σας φέρει μία πάρα πολύ όμορφη σχέση. Πολύ όμορφη σχέση. Και πραγματικά είναι κρίμα να αναλώνεστε και να σπαταλάτε την πολύτιμη ενέργειά σας σε κάτι από το παρελθόν, το οποίο μόνο σας έχει πονέσει, σας έχει πληγώσει. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Εσείς λοιπόν κρατάτε το κλειδί της ευτυχίας σας, γιατί η ζωή, ο Θεός, το σύμπαν, όπου πιστεύει ο καθένας σας, ή και σε όλα αυτά μαζί, για σας έχουν ένα υπέροχο σχέδιο. Μα υπέροχο σχέδιο. Γιατί σίγουρα είναι πολύ σημαντικό στη ζωή μας να βρίσκουμε έναν τέτοιο σύντροφο. Κοιτάξτε πώς αγκαλιάζει ο ένας τον άλλο. Είναι αρμονική σχέση, είναι ισορροπημένη σχέση και όπως αναφέρεται για τη συγκεκριμένη κάρτα στην Ταρό των Δρύδιδων, είναι το αντάμωμα του μυαλού, της καρδιάς, της ψυχής και του σώματος. Είναι μία σχέση θεραπευτική και αξίζει πραγματικά να κλείσετε αυτόν τον απέσιο κύκλο πόνου και να προχωρήσετε μπροστά απελευθερωμένες, απελευθερωμένοι. Εσείς θα βοηθήσετε εσάς. Εσείς κρατάτε το κλειδί της ευτυχίας σας και να το κρατάτε εσείς για πάντα. Να μην το δώσετε ποτέ σε κανέναν. Δεν έχει καμία σημασία το ότι εδώ, όχι δεν έχει καμία σημασία, για το συγκεκριμένο που αναφέρομαι για το κλειδί της ευτυχίας σας, το ότι θα έρθει κάτι υπέροχο στη ζωή σας, εσείς πρέπει να είστε μέσα σας απελευθερωμένες, απελευθερωμένοι. Να μην κουβαλάτε αρνητικά συναισθήματα, γιατί αυτό είναι το κλειδί της ευτυχίας όλων των ανθρώπων και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα έχετε, πραγματικά όμως πάρα πολύ ωραίο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Ποιος κρατάει το κλειδί της δικής σου ευτυχίας? Εδώ είστε εσείς. Είναι η δική σας καρτούλα, είναι η κάρτα βάσης και βλέπω ότι έχετε όραμα και δουλεύετε, εργάζεστε πολύ σκληρά για να πετύχετε κάτι που αφορά την εργασία σας. Το οποίο τουλάχιστον στη συγκεκριμένη ταρό είναι... Απεικονίζεται υπέροχα, έτσι βλέπετε εδώ αυτό το γλυπτό που φτιάχνει, το πράσινο είναι το γλυπτό που φτιάχνει αυτός ο άνθρωπος. Και είναι μια απίστευτα θετική κάρτα, να ξέρετε, για τα επαγγελματικά και τα εργασιακά σας. Δηλαδή δηλώνει, παρόλο που είναι και η δική σας πρόθεση και έτσι πρέπει, γιατί η κάρτα έχει πάντοτε ως προϋπόθεση την πολύ σκληρή δουλειά. Όμως, από εκεί και πέρα φέρνει αναγνώριση. Φέρνει θαυμασμό, φέρνει ολοκλήρωση, φέρνει καλές συνεργασίες, αρμονικές συνεργασίες. Στο επαγγελματικό κομμάτι είναι εξαιρετική, μπορεί να δηλώνει πρόσληψη, μπορεί να δηλώνει προαγωγή. Πάρα πολύ ωραία
και πολύ θετικά. Για να δούμε παρακάτω. Μάλιστα. Wow. Τι να πω τώρα για το δικό σας άνοιγμα, καταπληκτικά, υπέροχα όλα. Λοιπόν, θα μου πείτε όχι όλα, σύμφωνο. Έχουμε ένα πρώτο κομμάτι εδώ. Είναι σαν να έχουμε το άνοιγμά σας σε δύο μέρη, αλλά έχει τόσο ωραία ροή που είναι πραγματικά εξαιρετικό. Ειλικρινά σας μιλάω, είναι πάρα πολύ ωραίες οι κάρτες που έχουμε ανοίξει. Πάρα πολύ ωραίες. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο κομμάτι που είναι το αρνητικό και δείχνει ότι κάποιοι από εσάς έχετε κουραστεί πάρα πολύ από μία προηγούμενη σχέση, έχετε διαρκώς στο μυαλό σας έναν άνθρωπο που έχει φύγει, έτσι, έχει φύγει, έχετε χωρίσει, δεν είστε πια μαζί και όλο αυτό σας κουράζει, σας ταλαιπωρεί, το έχετε στη σκέψη σας και έχετε πραγματικά νιώθετε ότι έχετε την ανάγκη να κάνετε ένα διάλειμμα, να ηρεμήσει το μυαλό σας, να ξεκουραστείτε κλπ. Πάρτε το χρόνο σας, έτσι, αν είστε και όσες είστε στην κατάσταση που περιγράφω, να πάρετε το χρόνο σας οπωσδήποτε και να σκεφτείτε όλα όσα έχουν γίνει μεταξύ σας. Και είμαι σίγουρη ότι θα καταλήξετε στο συμπέρασμα ότι ήταν μια ιστορία που δεν άξιζε. Για τον όποιο λόγο εσείς ξέρετε πολύ καλύτερα. Οι κάρτες σας λένε ότι πρέπει οπωσδήποτε να κλείσετε αυτόν τον κύκλο. Εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, που φυσικά θα σας πω τι λέει η ταρό των Δρυΐδιδων για τη συγκεκριμένη κάρτα. Ποια είναι η ερμηνεία που δίνει. Λοιπόν, πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο, το τονίζω, το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Άρα, καλείστε να κλείσετε έναν προηγούμενο κύκλο, ο οποίος δεν έχει τίποτε απολύτως να σας προσφέρει, γιατί μπροστά σας ανοίγονται υπέροχες καινούριες ενέργειες. Λοιπόν, έχουμε άσο πεντάκτηνο, το καινούριο ξεκίνημα, μπορεί να είναι και στον εργασιακό σας χώρο. Για ανοίξτε τα ματάκια σας, φύγετε από εδώ, έχουμε σύνδεση με τον εργασιακό χώρο, βλέπω σήμερα εδώ για σας. Λοιπόν, τώρα πάμε. Η επόμενη καρτούλα είναι το αστέρι. Κοιτάξτε, τι όμορφη κάρτα. Σας λέει ότι ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι. Ό,τι έγινε, ανήκει στο παρελθόν. Άφησέ το πίσω σου, απελευθερώσου. Είναι σαν να επαναλαμβάνω τον εαυτό μου, γιατί κάποια από αυτά που σας λέω τα έχω πει και στο πρώτο άνοιγμα. Λοιπόν, απελευθερώσου. Μην αφήνεις να σβήσει μέσα σου η φλόγα που σε κρατά σε εγρήγορση, που σε κάνει να κάνεις όνειρα, να κάνεις σχέδια. Είναι η κάρτα της πίστης και της ελπίδας. Και είναι καταπληκτική, σας δίνει ένα άνοιγμα, ενισχύεται πάρα πολύ η ερμηνεία του καινούριου ξεκινήματος, το οποίο έχουμε και τη συνέχεια του εδώ. Είναι απίστευτο και πάρα πολύ ωραίο, γιατί έχουμε έναν υπότι πεντάκτηνο, ο οποίος αστρολογικά ανήκει στο ζώδιο της Παρθένου. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, συγγνώμη. Λοιπόν, Σκορπιό και Παρθένο έχουμε μέχρι στιγμής, αλλά πέρα από τα ζώδια μένουμε πάντοτε έτσι στις ενέργειες και τις ποιότητες. Έρχεται λοιπόν αυτός με αργά βήματα, να ξέρετε ότι πάντοτε επιλέγει συντρόφους για μακροχρόνιες σχέσεις. Δεν του αρέσει το εφήμερο, είναι ο πιο αργός μεν από όλους τους υπότες, αλλά είναι ο πιο σταθερός. Είναι αυτός που βαδίζει έτσι πολύ, πολύ καλά πατάει στη γη. Δεν λέει πολλά λόγια,
προτιμά να δείχνει με τις πράξεις του. Και κοιτάξτε εδώ, ποια είναι η τελευταία καρτούλα που ανοίξαμε, είναι το 10 κούπα. Που σημαίνει, βλέπετε εδώ, έχουμε οικογένεια και έχουμε και μωράκι. Λοιπόν, εντάξει, μπορεί να μην είστε όλες και όλοι, να μην επιθυμείτε να κάνετε οικογένεια και μωράκια, αλλά, εν πάση περιπτώσει, εδώ μας δηλώνει μια πάρα πολύ ωραία σχέση, αρμονική σχέση, θεραπευτική σχέση. Δεν είναι η τρέλα, το πάθος και όλα αυτά, εδώ οι ενέργειες είναι ώριμες. Είναι σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, άρα και στο δικό σας άνοιγμα, μέχρι στιγμής τουλάχιστον, καταλήγω στο συμπέρασμα ότι εσείς κρατάτε το κλειδί της ευτυχίας σας, εντάξει. Λοιπόν, δείτε ό,τι έχει γίνει ως μία δοκιμασία από την οποία, ότι είχατε μία ίωση, έτσι, και θα το ξεπεράσετε ο χρόνος. Δεν είναι για να τον αφήνουμε να χάνετε σε αρνητικές σκέψεις ή οτιδήποτε άλλο. Να προσέχετε μία γυναίκα στο περιβάλλον σας, η οποία μπορεί, δεν ξέρω, να σας παρουσιάζεται ως φίλη ή μπορεί να έχει παίξει ρόλο στην προηγούμενη ιστορία ερωτική του ανθρώπου που αποχώρησε από τη ζωή σας. Θέλει προσοχή αν είναι φίλη σας, αν ανήκει στην προηγούμενη ιστορία, μην ασχοληθείτε καθόλου. Το πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ θετικό είναι οι δύο τελευταίες κάρτες, ότι ναι, θα βρείτε το δρόμο σας, θα έρθει στη ζωή σας ηρεμία, γαλήνη και βέβαια εδώ έχουμε και τη δέσμευση, την αισθηματική, την ερωτική δέσμευση. Άρα έρχεται και η κυρία Λένορμαν να επιβεβαιώσει όσα έχουμε δει μέχρι στιγμής. Παιδιά, είναι φοβερό το ότι έχουμε τόσο πολύ ίδιες ενέργειες με το πρώτο άνοιγμα. Δηλαδή το story είναι το ίδιο. Μόνο που η δική σας η περίπτωση δεν ήταν τόσο βαριά, δηλαδή γιατί στο πρώτο άνοιγμα είχαμε έναν άνθρωπο ναρκισσιστή και εκεί είναι πολύ πιο δύσκολο να φύγεις από αυτή τη σχέση, να το ξεπεράσεις κλπ. Βεβαίως όχι ότι δεν είστε κι εσείς εγκλωβισμένοι, εγκλωβισμένες σε αυτό το παρελθοντικό. Βλέπετε όμως εδώ, υπάρχει απελευθέρωση. Να φροντίσετε από εδώ και πέρα οι σχέσεις σας να είναι ισότιμες και ισορροπημένες. Για εσάς. Γιατί όσο δίνετε και δεν παίρνετε, τότε μέσα σας θα νιώθετε κενές. Προστατέψτε τον εαυτό σας. Σταματήστε όσες και όσοι παρακολουθείτε αυτόν που έχει φύγει. Εδώ έχετε ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα. Όλα θα περάσουν. Ο κύκλος αυτός πρέπει να κλείσει οριστικά και αμετάκλητα. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Έχει δηλωθεί 2 φορές και με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Πάμε να ανοίξουμε άλλη μία καρτούλα και να κλείσουμε αυτό το πολύ αισιόδοξο άνοιγμα. Εσείς και μόνο εσείς κρατάτε το κλειδί της ευτυχίας, γιατί συμπατικά ή θεϊκά ή ό,τι θέλετε εσείς, έχετε καταπληκτικές ενέργειες, έτσι. Λέτε να σας παντρέψω. Οκ, γιατί όχι. Όσες και όσοι το επιθυμείτε, γιατί όχι. Άνοιξα μία διευκρινιστική κάρτα, εδώ, που είναι ο άνθρωπος που έρχεται στη ζωή σας και η σχέση ότι καταλήγει εδώ, στο 10 κούπα, σε ό,τι ωραιότερο μπορούσε να καταλήξει. Και έχω εδώ τον αρχιερέα. Μπήκε κι άλλο ένα ζώδιο της γης στο κάδρο μας. Έχουμε και το ζώδιο του Ταύρου.
Και επειδή φυσικά κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα, εννοείται ότι μένω σε αυτό, στο ένα κομμάτι της ερμηνείας του αρχιερέα, ότι εδώ μπορεί να υπάρξει και πρόταση γάμου. Με το καλό, όσες και όσοι το επιθυμείτε. Πάντως, ακόμα και πρόταση γάμου να μην υπάρξει, έχουμε σταθερότητα εδώ, έτσι. Έχουμε, γιατί είναι μία κάρτα που είναι της παράδοσης, έχει συντηρητισμό, άρα δεν είναι κάτι εφήμερο, επιβεβαιώνονται αυτά που σας έχω ήδη πει και με τον υπότη εδώ, οπότε είστε πολύ σούπερ και σας το εύχομαι σε όσες και όσοι το επιθυμείτε, σας το εύχομαι ολόψυχα. Το κλειδί λοιπόν το κρατάτε εσείς και έτσι είναι, εμείς κρατάμε το κλειδί της ευτυχίας μας, απλώς ήθελα να το επιβεβαιώσουμε εδώ με αυτό το σημερινό άνοιγμα, να το ξαναθυμηθείτε κάποιοι και να περάσετε σε μια επόμενη πολύ πιο όμορφη φάση ζωής. Και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος κρατάει το κλειδί της δικής σου ευτυχίας. Δική σας κάρτα, εδώ. Είναι η κάρτα του θανάτου, που δεν θέλω να τρομάζετε ποτέ, γιατί ο θάνατος είναι οι αλλαγές, είναι η μεταμόρφωση, είναι το κλείσιμο ενός κύκλου ζωής που δεν έχει πια τίποτε να σας προσφέρει. Μπορεί αυτές τις αλλαγές να τις επιθυμείτε εσείς, μπορεί να μην τις επιθυμείτε και να σας επιβλήθηκαν με τη βία. Αυτό που είναι πολύ εντυπωσιακό, γιατί το είδα, είναι ότι κάτω από την κάρτα του θανάτου, που αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Σκορπιού, έχουμε και το βασιλιά Κούπα, που επίσης αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Σκορπιού. Ίσως για κάποιους κάτι να σημαίνει, μπορεί να είναι το δικό σας το ζώδιο, μπορεί να είναι του ανθρώπου που πλέον δεν είστε μαζί. Για να δούμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εντάξει, ξεκάθαρα βέβαια και στο δικό σας το άνοιγμα, εσείς κρατάτε το κλειδί της ευτυχίας σας, έτσι, ξεκάθαρα. Και όπως είπα και στο προηγούμενο άνοιγμα, αυτή είναι η πραγματικότητα. Εμείς κρατάμε το κλειδί της ευτυχίας μας. Ήθελα όμως να σας το υπενθυμίσω. Και οι κάρτες σήμερα είναι πάρα πολύ καλές μαζί μου, με αγαπάνε πάρα πολύ και έχουν απαντήσει έτσι πάρα πολύ ωραία αναφορικά με το ερώτημά μας. Πάμε να αναπτύξουμε και τα υπόλοιπα. Εδώ έχω έναν υπότι πεντάκτηνο, έναν υπότι σπαθί. Τώρα, βλέπω, έτσι, μπορεί να είναι κατάσταση, δηλαδή να νιώθετε αυτή τη στιγμή κούραση, κόπωση, εξάντληση, ότι θέλετε να τα παρατήσετε όλα. Αλλά δεν το κάνετε. Ψάχνετε να βρείτε λίγη ακόμη δύναμη, λίγο κουράγιο να συνεχίσετε. Και έτσι πρέπει να κάνετε, γιατί πρέπει να κλείσετε έναν κύκλο. Έχουμε το 9 εδώ και πρέπει να φτάσετε στο 10. Μπορεί να δηλώνει μεταβατική περίοδο, μπορεί να δηλώνει ότι κάποιοι έχετε την ανάγκη να ξεκουραστείτε, να αναρρώσετε, ψυχικά ή σωματικά ή και τα δύο. Κάντε λίγο μία έτσι ανασκόπηση της ζωής σας, να δείτε ότι τα έχετε καταφέρει πάρα πολύ καλά και σε προηγούμενες αντίστοιχες καταστάσεις ή όχι τόσο αντίστοιχες, ότι πάντως έχετε δύναμη. Παρατηρήστε να δείτε αν έχετε επαναλάβει κάποιες συμπεριφορές, αν έχετε επιλέξει ανθρώπους για τις σχέσεις σας, οι οποίοι έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά.
Αν εντοπίσετε όλα αυτά, τότε η κάρτα αυτή εδώ, το 9 μπαστούνι, σας δίνει την ευκαιρία να τα αλλάξετε αυτά για πάντα. Να σταματήσετε δηλαδή να κάνετε συμπεριφορές οι οποίες είναι αρνητικές για εσάς. Εδώ έχουμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή, που είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης, έτσι κι αλλιώς, και σας δίνει αυτή τη δυνατότητα. Μπορείς, σου λέει, μπορείς να σπάσεις τα δεσμά σου. Η δύναμη είναι δική σου. Μπορείς να νικήσεις. Εδώ η κάρτα Μεγάλη Αρκάνα, κρίση. Πάρα πολύ δυναμική κάρτα. Σε όλες τις ταρό ανεξαιρέτως απεικονίζεται με έναν άγγελο που σαλπίζει και ανασταίνονται ακόμα και οι νεκροί. Είναι η κάρτα που είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον ταρό, γιατί σας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε καρμικά χρέη που έχετε είτε απέναντι στον εαυτό σας, είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Είναι πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία αυτή που σας δίνεται. Αναμφίβολα εσείς και μόνο εσείς κρατάτε το κλειδί της ευτυχίας σας. Πρέπει να αλλάξετε λίγο ή πολύ τον τρόπο που σκέφτεστε. Μπορεί να σας έρθει μια καταπληκτική σκέψη, μια καταπληκτική ιδέα και να σας ανοίξει δύο δρόμους και εκεί να προβληματιστείτε. Ακούστε την καρδιά σας. Ακούστε την καρδιά σας. Λοιπόν, για να δούμε παρακάτω. Πω ρε παιδιά, ούτε να τις είχαμε διαλέξει τόσες αρνητικές κάρτες. Λοιπόν, εδώ προσέχετε τα φίδια. Προσέχετε πάρα πολύ τα φίδια. Να ξέρετε ότι θα πάρει ο καθένας αυτό που του αξίζει πάντως. Και εσείς να μην ασχοληθείτε. Υπάρχει θεία δίκη. Αν είστε σε εκνευρισμό, χαλαρώστε όσο μπορείτε, συζητήστε με κάποιον άνθρωπο μεγαλύτερης ηλικίας που έχετε εμπιστοσύνη στο ένστικτό του ή στο ένστικτό της, έτσι, έχουν μια σοφία ζωής. Και πολύ σύντομα η ζωή σας θα αλλάξει, θα αρχίσει να κινείται σε εντελώς διαφορετικές ταχύτητες. Αυτό μπορεί να το πυροδοτήσει, δεύτερη φορά που έχουμε κάρτα αλλαγής και τρίτη φορά που έχουμε κάρτα αλλαγής, αυτό μπορεί να το πυροδοτήσει ένα μήνυμα. Ένα τηλεφώνημα, ένα δώρο, κάτι έρχεται το οποίο θα αλλάξει τα πάντα. Αρκεί να είστε με ανοιχτή καρδιά, έτσι, με ανοιχτά τα μάτια της ψυχής. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο και να προσέχετε και να προστατεύετε τον εαυτό σας. Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ μ' αρέσει αυτή η εξέλιξη εδώ. Γιατί έχουμε την ίδια κάρτα, αλλά εδώ είναι το μετά. Εδώ ο ήρωας και ο νικητής είναι μόνος του, εδώ όμως έχει παρεούλα. Πλησιάζει την κοπέλα και τη δαφνοστεφανώνει. Άρα, για άλλη μία φορά έχουμε επιβεβαίωση ότι στο χέρι σας είναι όλα, ότι εσείς κρατάτε το κλειδί της ευτυχίας σας. Βλέπετε εδώ, έχει ανασηκωθεί, έχει πάρει το σπαθί του και πάει να σκοτώσει το δράκο. Ο δράκος είναι οι σκέψεις, είναι τα σενάρια που μπορεί να κάνετε μέσα στο μυαλό σας με κάποιον που σας πλήγωσε, με κάποιον που σας απογοήτευσε κλπ. Εσείς θα πρέπει να τα εξαφανίσετε όλα αυτά από τη ζωή σας. Να αρχίσετε να εκτιμάτε αυτά που έχετε στο παρόν. Γιατί είμαι σίγουρη ότι ο καθένας και η καθεμία από εσάς έχετε πάρα πολλούς λόγους να νιώθετε ευγνωμοσύνη. Κάποιοι μπορεί να πάρετε ένα χρηματικό ποσό που μπορεί να μην το περιμένετε καν.
Κάτι έρχεται και στα οικονομικά σας, το οποίο θα σας φέρει μία σταθερότητα και μία ασφάλεια, θα νιώσετε πάρα πολύ καλά. Σίγουρα θα ξαναπατήσετε γερά στα πόδια σας, για να είστε προετοιμασμένοι, γιατί έρχεται κάτι και στον ερωτικό σας τομέα, το οποίο θα ξεκινήσει ως ένα πολύ δυνατό πάθος. Δεν αποκλείω καθόλου και τον κεραυνοβόλο έρωτα. Άρα καλωσορίστε τις αλλαγές που έρχονται στη ζωή σας. Οι ενέργειες είναι πάρα πολύ όμορφες και πάρα πολύ θετικές. Εκμεταλλευτείτε τις στο έπακρο και κρατήστε το κλειδί της ευτυχίας σας, εσείς για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.